Μη μίλα. Βλέπουμε εδώ το μέρος που ψαρεύουμε. Εμένα δεν με ρίξει. Ο Μιχάλης εδώ κάνει το τσιγάρο του. Εδώ βλέπουμε. Ο Φίφης ψαρεύει. Δεν έχει σταματήσει ούτε λεπτό. Παναγία. Σε λίγο θα τον εδείξουμε. Και ακούμε το Φίφη που φωνάζει. Την απόχη λέει, φέρ την απόχη ρε. Γρήγορα ρε. Πω Παναγία μου και Χριστέ μου. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Παναγία μου ρε. Μπράβο ρε παιδιά. Τι είναι. Μαλάκα. Ρε για πως. Πω Παναγία. Άστη λίγο κάτω. Θα φύγει ρε, πρόσεχε ρε. Άστη έτσι. Άστη κράτα τη λίγο. Παναγία. Μιλάμε μισό κιλι χιλούτσα έβγαλε. Μπράβο Φίφη. Άλλα Φάκο. Έλα. Για σήκωσέ την να τη δούμε. Όπα μου φύγε. Σήκωσέ την τώρα, δεν την πιάσαμε τώρα. Άλλα Φάκο. Κράτα τη Φίφη. Κάτσε και δεν φτάνω. Έλα. Άλλα. Ωραία Άλντε. Και σανότερα. Πάμε και ακόμα είναι 9.30. 9.30